Σεβαστοί πατέρες, άρχοντες οφικιάλοι της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, κύριε Δήμαρχε Καλαμαριάς, μετά τον εντιμωτά των Δημοτικών Συμβούλων, κύριε Γενικέ Διευθυντή Πολίσεων ΔΕΗ, κύριε Αντιπρόεδρε της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ιεροψαλτών Ελλάδος, κυρίες και κύριοι, φιλόμουσος ομίγυρης, καλώς ανταμωθήκαμε. Πιστοί στην καθιερωμένη πια κατέτο συναυλία μας, ο Όμιλος Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς είναι και πάλι εδώ. Η φετινή εκδήλωσή μας είναι πολύ ιδιαίτερη. Όπως γνωρίζετε, είναι αφιερωμένη στην Ιερά Μονή Αγίας Τριάδος Χάλκης Πριγκιπονήσων, όπου και η κλειστή σιωπηλή από ετών θεολογική σχολή. Παρακαλούμε τον εκπρόσωπο της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτητος, του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου, Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Αμορίου, να έλθει στο βήμα. Αγαπητοί πατέρες, κύριε Δήμαρχοι, αγαπητοί φίλοι, όταν πλέει κανείς στη θάλασσα του Μαρμαρά και το σύμπλεγμα των Πριγκιπονήσων, η καρδιά και το βλέμμα προσιλώνεται με θαυμασμό στο πολύτιμο στέμμα της νήσου Χάλκης, στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδος, στην κορυφή του λόφου της Ελπίδος, εκεί όπου το 1844 ο Πατριάρχης Γερμανός ο Τέταρτος ιδρύει την Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης. Μία σχολή στην οποία ανδρώθηκαν θεολογικά φοιτητές, όχι μόνο γηγενείς Έλληνες, αλλά και χριστιανοί από όλο τον κόσμο. Ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα το οποίο έχει καταστήσει γνωστό το νησί της Χάλκης στα πέρατα της Οικουμένης. Η Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης, τόσο κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής περίοδου, αλλά και για σχεδόν μισό αιώνα από το 1923 έως το 1971 επί τουρκικής δημοκρατίας, υπήρξε ένα θεολογικό φυτόριο με εξαιρετική προσφορά στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, τη Ρωμιοσύνη, αλλά και την Ορθοδοξία ευρύτερα, με 930 αποφύτους, μεταξύ των οποίων και η αυτού Θεοτάτη Παναγιώτης, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κύριος Βαρθολομαίος. Από τους αποφύτους της Θεολογικής Σχολής, οι 343 έγιναν αρχιερείς και 12 εξ αυτών αναδείχθηκαν Οικουμενικοί Πατριάρχες, 2 Πατριάρχες Αλεξανδρίας, 2 Αντιοχίας, 4 Αρχιεπίσκοποι Αθηνών και 1 Αρχιεπίσκοπος Τυράννων. Συνολικά, 318 υπηρέτησαν και κάποιοι υπηρετούν ακόμα την Εκκλησία ως πρεσβύτεροι και διάκονοι. Μέγιστη αποτελεί και η χωρία των ακαδημαϊκών και εκπαιδευτικών μέσης εκπαίδευσης που αποφοίτησαν από τη σχολή, οι οποίοι μεταλαμπάδευσαν το άσβεστο φως της Χάλκης όπου και αν υπηρέτησαν. Η σχολή όμως δεν είναι μόνο ένα φυτόριο ανάδειξης ιεραρχών. Υπήρξε δεξαμενή σκέψης και προβληματισμού με αντικείμενο τη θεολογική, επιστημονική επεξεργασία των ζητημάτων που απασχολούσαν τον Οικουμενικό Θρόνο. Η τεράστια βιβλιοθήκη των 60.000 και πλέον ανεκτήμητων βιβλίων, χειρογράφων και κειμηλίων αποτελούσαν για τους σπουδαστές αστήρευτη πηγή έμπνευσης, αναφοράς και μελέτης. Επίσης, η καινοτόμως διδακτική προσέγγιση, η θύραθεν θεματολογία των ορολογίων προγραμμάτων, η βιωματική και διεπιστημονική προσέγγιση της εκπαιδευτικής διαδικασίας, το άδειλο πρόγραμμα των επιμέρους εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων απετέλεσε μέχρι και των ημερών μας πρωτοποριακό πρότυπο εκπαιδευτικής στοχοθεσίας. Αναμφίβολα, η συμβολή της Σχολής Χάλκης αναφορικά με το μείζον θέμα του εκκλησιαστικού ενθοφιλετισμού και την καταδίκη του από την Μεγάλη Τοπική Σύνοδο Κωνσταντινουπόλεως το 1872 υπήρξε καθοριστική σημασία. Η χαλκίδικη λογιοσύνη ενσάρκωνε το φιλελεύθερο πνεύμα και την οικουμενική συνείδηση της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας έναντι στην εθνοφιλετική συμπεριφορά βαλκανικών εθνικιστικών κινημάτων. Η μακρά και δυναμική πνευματική πορεία της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης ανεκόπη το 1971, όταν η σχολή έκλεισε βάσει τουρκικού νόμου, ο οποίος απαγόρευσε τη λειτουργία νοτάτων ιδιωτικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων
και σίγησε από εφηβικές φωνές με την αποφοίτηση του τελευταίου μαθητή την δεκαετία του 80. Όπως έχει πει πολλές φορές ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, δεν θα παραδώσουμε τα μάτια μας στον ύπνο και δεν θα δώσουμε ανάπαυση στους κροτάφους μας μέχρι ότου δούμε τις κλειστές πύλες αυτού του φυτορίου του Οικουμενικού Πατριαρχείου να ανοίγουν και πάλι και να υποδέχονται από κάθε σημείο της οικουμένης νέα στελέχη που σκυρτούν για θεολογική κατάρτιση. Η Θεολογική Σχολή Χάλκης βοά εκοφαντικά με τη σιωπή της πάνω από 5 δεκαετίες. Η σιωπή αυτή όμως έμελε να σηματοδοτήσει ένα νέο ξεκίνημα και άνοιγμα προς τον άνθρωπο, την επιστήμη και την εκπαίδευση. Μπορεί να έκλεισε ως Θεολογική Σχολή, αλλά η Χάλκη απέκτησε φωνή και μάλιστα στεντόρια, δυναμική, συνεχή, πάντα διαχρονική και επίκαιρη. Υπό τις αριστοτεχνικές, ποιμαντικές και διοικητικές ικανότητες του καθηγουμένου της Αγίας Τριάδος, Θεοφιλεστάτου αδελφού Αγίου Αραβισσού Κυρίου Κασιανού, προσφυλούς και οικείου ιεράρχη, η Θεολογική Σχολή άνοιξε τις πνευματικές της αγκάλες διεθνώς. Άνοιξε ως τόπος μελέτης τη βιβλιοθήκη της, ως ίδρυμα υποδοχής φοιτητών για την υλοποίηση της πρακτικής τους άσκησης μέσω του προγράμματος Εράσμους, ως μοναστικό κοινόβιο με τη δημιουργία μιας αδελφότητας λογίων, άξια θαυμασμού και σεβασμού. Άνοιξε ως προσκύνημα, ως χώρος φιλοξενίας, ως τόπος συναντήσεων, συναυλιών, συνεδρίων και συμποσίων, όχι μόνο θεολογικού περιεχομένου, αλλά παντός επιστητού που άπτεται των μεγάλων θεμάτων, των τιτάνιων προβλημάτων και προβληματισμών του παγκοσμίου ενδιαφέροντος. Υπό των ημερών του αξιωνόμαστε να ζήσουμε την ιστορική στιγμή της κτηριακής αποκατάστασης της σχολής, γεγονός που μας γεμίζει χαρά απροσμέτρητη και κρυφή ελπίδα πως μετά το πέρας των εργασιών όλες οι πολιτικές κινήσεις και οι υπεράνθρωπες προσπάθειες του Οικουμενικού μας Πατριάρχη για επαναλειτουργία της σχολής θα λάβουν σάρκα και οστά. Ιδιαίτερη μνήα και ευχαριστίες πρέπει να αποδοθούν τόσο στον ηγούμενο της Αγίας Τριάδος Επίσκοπο Αραβισσού κύριο Κασιανό, όσο και στην σεβαστή αδελφότητα της Μονής για την στενή συνεργασία και την ανάληψη κοινών υψηπετών εκπαιδευτικών πρωτοβολιών με το Πατριαρχικό Ίδρυμα Πατερικών Μελετών, του οποίου την Προεδρία φέρω, έτσι ώστε οι δύο αυτοί πατριαρχικοί φορείς να πρωτοστατούν στα εκπαιδευτικά και πνευματικά δρόμενα της Ρωμιοσύνης, καθιστώντας γνωστό τη σπάση το μεγαλόπνο και θεάρεστο όραμα του Οικουμενικού Πατριαρχείου για πολιτιστική ανάταση, οικολογικό προγραμματισμό, ειρηνική συμβίωση και αποδοχή της εταιρότητας από όπου και αν προέρχεται. Με την ευχή και της μέσης καρδίας προσευχές μας για την εν συντόμο χρόνο επαναλειτουργία της Ιεράς Θεολογικής Σχολής της Χάλκης, δεσμευόμαστε όλοι οι παριστάμενοι και οι φορείς τους οποίους εκπροσωπούμε πως δεν θα αφήσουμε την Ιερά Πνευματική Καντήλα της Χάλκης να σβήσει ποτέ, συνεχίζοντας να προτάσουμε την προποντίδος κόρη Παντιοτρόπος ως το καύχημα της θεολογικής διανόησης της καθημάς Ανατολικής Ορθοδοξίας. Καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε, Θεοφιλέστατε. Καλούμε τον εντιμότατο Δήμαρχο Καλαμαριάς, κύριο Ιωάννη Δερδαμανέλη, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Θεοφιλέστατε Αμουρίου, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια για τον Αντώνη τον Πετρόπουλο, έναν άνθρωπο, τον πρωτοψάλτη μας, ο οποίος με μεγάλη συνέπεια έχει φροντίσει κάθε που πλησιάζουν τα Χριστούγεννα να μεταφέρει τη ζεστασιά στις ψυχές μας και να μας προσφέρει, να μας χαρίζει μία βραδιά με το βυζαντινό αναλόγιο. Θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο, γιατί αντιστάθηκε όσο μπορούσε ακόμη και τα χρόνια του COVID και θα έλεγα λίγο πεισματικά προσπαθήσαμε μέσα από τη συνεργασία που έχουμε να προσφέρουμε στον κόσμο της Καλαμαριάς κάποιες νότες βυζαντινής μουσικής που δεν έχουν άλλο σκοπό από το να μεταφέρουν
τη ζεστασιά στις ψυχές όλων μας και να νιώσουμε ότι τα Χριστούγεννα δεν είναι μόνο φαγητό και γιορτή, αλλά είναι περισυλλογή, είναι ζεστασιά, είναι προσφορά στον εαυτό μας και να έρθουμε πιο κοντά στο Θεό και προσφορά στον συνάνθρωπο. Θα μου επιτρέψετε να πω και δύο λόγια για την Χάλκη μας. Η Χάλκη ήταν το πρώτο ταξίδι που έκανα όταν πήγα στην Κωνσταντινούπολη για πρώτη φορά. Και δεν έχω ξαναπάει έκτοτε. Πάντα όταν συναντούσα τον Παναγιώτατο, ρωτούσα για τη Χάλκη και πάντα έβλεπα στο βλέμμα του και στην ψυχή του ότι έχει στο μυαλό του και δεν ξεχνάει το ότι η Χάλκη είναι ένα, δεν θα πω απλά ένα εκπαιδευτήριο, είναι ένας τόπος ο οποίος πρέπει να ξαναζωντανέψει, ένας τόπος ο οποίος είμαι σίγουρος ότι με το πείσμα και με την βοήθεια του Θεού ο Παναγιώτατος θα καταφέρει να ξαναζωντανέψει, γιατί γίνονται σημαντικές προσπάθειες, όλοι είμαστε κοινωνοί σε αυτό και όλοι μπορούμε να βάλουμε το λιθαράκι μας και νομίζω ότι μετά τα σημαντικά βήματα που έχουν γίνει στη γενέτειρά του στην Ήμβρο, νομίζω το επόμενο βήμα θα είναι να ανοίξει πάλι η Χάλκη και να μπορέσει να προσφέρει αυτά που προσέφερε επί αιώνες στο γένος μας. Θα πω καλή συνέχεια, καλή ακρόαση. Θα μου επιτρέψετε εμένα να φύγω, μιας και είναι μια πολύ δύσκολη μέρα σήμερα. Έχουμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και μισή ώρα, γι' αυτό και υπάρχει και η απουσία των υπόλοιπων Δημοτικών Συμβούλων. Δεν είμαστε σήμερα εδώ και δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε να το δούμε ζωντανά. Είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρουμε να το απολαύσουμε έστω και μαγνητοσκοπημένο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή ακρόαση. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, ευλογημένα και με αγάπη στο συνάνθρωπο. Σας ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Θα σας διαβάσω τώρα το βιογραφικό του καθηγουμένου κυρίου Κασιανού. Βιογραφικό. Επίσκοπος Αραβισσού, Κασιανός, καθηγούμενος Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδος Χάλκης Πριγκιπονήσων. Ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Αραβισσού, κύριος Κασιανός, εγεννήθη εν πέρα της Κωνσταντινουπόλεως τον Αύγουστον του 1978 από τον Στέφανον και την Εκατερίνα Νότιν, λαβών το όνομα Βασίλειος. Τα εγκύκλια γράμματα διήκουσεν στην πόλην. Εν συνεχεία, απεφύτησεν εκ του Λυκείου της Πατμιάδος Εκκλησιαστικής Σχολής το έτος 1998. Το αυτό έτος εχειροτονήθη διάκονος υπό του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Γέροντος Χαλκιδόνος κυρίου Ιωακήμ με το ονομαστής Κασιανών, προοριζόμενος δια την κάλυψη των λειτουργικών και λοιπόν αναγκών της Ιεράς Μητροπόλεως Ταύτης. Εσπούδασε την Ιεράν Επιστήμη εις το τμήμα Ποιμαντικής και Κοινωνικής Θεολογίας της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Εχειροθετήθη στο οφίκιο του Αρχιδιακόνου της Ιεράς Μητροπόλεως Χαλκιδόνος υπό του τότε τοποτηρητού αυτής, Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ηλιουπόλεως και Θύρων, κυρίου Αθανασίου. Ολοκλήρωσε τας μεταπτυχιακάς αυτούς σπουδάς εις το αυτό τμήμα της εν Θεσσαλονίκη Θεολογικής Σχολής κατά το έτος 2011, ειδικευθής εις τον τομέα των διαχριστιανικών σχέσεων υπό την εποπτεία της καθηγητρίας κυρίας Δεσποίνης Λιάλιου. Την 3η Νοεμβρίου του 2011 εχειροτονήθη πρεσβύτερος υπό του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Γέροντος Χαλκιδόνος κυρίου Αθανασίου, προχειριστής της Αρχιμανδρίτη την 4η Δεκεμβρίου του ιδίου έτους. Τον Ιανουάριο του 2018 εξελέγει υπό της Αγίας και Ιεράς Συνόδου επίσκοπος της πάλε ποτέ διαλαμψάς της Επισκοπής Αραβισσού ως βοηθός του τότε Μητροπολίτου Γέροντος Χαλκιδόνος κυρίου Αθανασίου. Σε πτή πατριαρχική εντολή, τον Μάρτιο του 2020, διορίστη ηγούμενος της καταχάλκην Ιεράς Πατριαρχικής και Σταυροπηγιακής Μονής Αγίας Τριάδος, Ένθα και η Ιερά Θεολογική Σχολή και ενεθρονίστη υπό της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτητος του Οικουμενικού Πατριάρχου κυρίου Βαρθολομαίου την 5η Ιουλίου του αυτού έτους. Ο κύριος Μιχαήλ Πετρόπουλος, δικηγόρος Παραρείο Πάγο, θα μας πει λίγα λόγια για τον Όμιλο. Να είμαστε λοιπόν
στη 12η εορταστική εκδήλωσή μας με ύμνους από το Άγιο Δωδεκαήμερο. Ποιοι είμαστε? Είμαστε μια χοροδία που συστήθηκε κατόπιν προτροπής της ελληνικής κοινότητας, ελληνορθόδοξης κοινότητας της Χάλκης Πριγκιπονήσων, όταν η νυν πρόεδρος μας είχε καλέσει για να ψάλουμε στην πανήγυρη του Αγίου Νικολάου. Όπως καταλαβαίνετε, οι δεσμοί με τη Χάλκη είναι ισχυροί. Η χοροδία μας αποτελείται από φιλόμουσους με δύο κοινά. Πρώτον, την αγάπη για την πατρώα εκκλησιαστική βυζαντινή μουσική, όπως μας την δίδαξε και τη μεταλαμπάδευσε ο άρχον πρωτοψάλτης της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, αείμνηστος Λικούργος Πετρίδης, και δεύτερον, την αγάπη για την πόλη των πιο ωραίων ονείρων και θρύλων του γένους μας και τους απομείναντες εκεί Ρωμιούς, τους αγαπητούς πολίτες, τους φίλους Χαλκινούς. Εκεί στη Χάλκη ιδρύθηκε ο όμιλός μας πριν από 13 χρόνια. Για μία ακόμη φορά, πριν από λίγες ημέρες, επισκεφθήκαμε τη Βασιλεύουσα. Έτσι θέλουμε να βλέπουμε την Κωνσταντινούπολη ως Βασιλεύουσα. Γι' αυτό και πάντοτε μένουμε στην ιστορική Χερσόνησο. Εκεί, πλάι στη Μέση Οδό, πλάι στην κεκαυμένη στήλη του Κωνσταντίνου, πλάι στον ναό των Αγίων Στεργίου και Βάκχου, πλάι στο μέγιστο ναό, στο Μέγα Μοναστήρι, στην Αγία Σοφιά. Ψάλαμε στον πανηγυρικό αρχιερατικό εσπερινό του Αγίου Νικολάου, στον Ιχώρη του Βοσπόρου και ανήμερα της εορτής στην πανηγυρική Θεία Λειτουργία στη Χάλκη. Το γλέντι που ακολουθεί σε παραλιακό εστιατόριο στην προβλήτα της Χάλκης θυμίζει άλλες εποχές. Ήταν η 20η προσκυνηματική εκδρομή του ομίλου στη Βασιλεύουσα. Ανηφορήσαμε στη Θεολογική Σχολή, προσκυνήσαμε στο Πατριαρχείο και από εκεί, βαδίζοντας τα καλντερίμια του Φαναρίου, φτάσαμε στην Παναγία Παραμυθία Βλάχ Σαράι, η αίθουσα της οποίας πρόσφατα ανακαινίστηκε. Την αναστήλωσή του περιμένει και ο γκρεμισμένος ναός της Παναγίας. Λίγα βήματα παραπέρα φτάσαμε στην Παναγία του Μπαλίνου, εκκλησία που ανακαινίστηκε και εγκαινιάστηκε πριν από ένα μόλις μήνα. Τα ελληνορθόδοξα προσκυνήματα της πόλης ανακαινίζονται παρά τη Λειψανδρία. Και από εκεί, λίγο πιο κάτω, κάναμε το τάμα μας στην Παναγία τη Βλαχέρνα και έξω από τα τείχη της πόλης στην Παναγία Ζωοδόχο Πηγή στον Παλουκλή. Τόσοι ναοί της Παναγίας σε τόσο μικρή απόσταση μεταξύ τους. Και μετά πήγαμε στο ζωγράφιο Λύκειο, όπου μας περίμενε ο πάντοτε δραστήριος διευθυντής του. Με ιδιαίτερη περηφάνεια μας μίλησε για τους μαθητές του, για τη συνέχεια του σχολείου μέσα στο χρόνο, για τη ζωντανή παρουσία του, για το χθες, το σήμερα, το αύριο της Ρωμιοσύνης. Και ετοιμάσαμε μια πρωτοχρονιάτικη γιορτή, την οποία θα προβάλλει ο εκκλησιαστικός τηλεοπτικός σταθμός 4Ε τις προσεχείς ημέρες. Στα 13 χρόνια της παρουσίας του, ο Όμιλος εξέδωσε 8 ψηφιακούς δίσκους, 8 CD, όλους αφιερωμένους σε αρχιερείς του Οικουμενικού Θρόνου. Κρυφό καμάρι μας, η συναυλία στην αίθουσα εκδηλώσεων της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης, στην οποία αφιερώνεται η σημερινή εκδήλωση, όπου παρουσιάσαμε τότε τον πρώτο ψηφιακό δίσκο του ομίλου, αφιερωμένο στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Γέροντα Δέρκον Κύριο Απόστολο, ηγούμενο τότε της Ιεράς Μονής και σχολάρχη της Θεολογικής Σχολής. Προχωρήσαμε στην επανέκδοση του βιβλίου «Η Νήσος Πρώτη» και τα μοναστήρια αυτής, η πρώτη έκδοση της οποίας το 1950 είχε εκδοθεί, είχε προπολού εξαντληθεί. Όλα τα αντίτυπα των CDs και του βιβλίου παραδίδονται εκεί που πρέπει, αφιλοκερδώς, γιατί έτσι πρέπει. Μοναδική ανταμοιβή μας, η αγάπη και η εκτίμηση των λίγων, μα ατελείωτων Ρωμιών της πόλης και των νησιών της. Στο πλάι μας βρίσκεται πάντοτε η Ορθόδοξη Χριστιανική Αδελφότητα Αγία Λιδία, ο πνευματικός της οποίας πατήρ Νικάνορ σήμερα θα σχολιάσει τους ύμνους που θα ακουστούν, και ο εκκλησιαστικός τηλεοπτικός σταθμός 4Ε, ο οποίος στηρίζει τη χοροδία μας από την ίδρυσή της, καλύπτοντας τηλεοπτικά και προβάλλοντας όλες τις εκδηλώσεις μας, όπως και τη σημερινή. Πάτερ Νικάνορ, αδελφή Μαρία, αδελφή Αναστασία, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε όλους σας, κυρίες και κύριοι, που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, για να γιορτάσουμε όλοι μαζί εν ώψη των Αγίων ημερών που έρχονται. Με αυτές τις σκέψεις σας καλωσορίζω εκ μέρους του Ομίλου Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς στη 12η πανηγυρική εορταστική εκδήλωσή του εδώ, στο Θέατρο Μελίνα Μερκούρη, το οποίο για ακόμη μία φορά μας παραχωρεί ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο της Καλαμαριάς. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πετρόπουλε. Το μουσικό μέρος της εκδήλωσης αρχίζει.
Στο σχολιασμό των ύμνων, ο πανοσιολογιότατος καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδος Παρμού Ολύμπου, πατήρ Νικάνορ Παπα-Νικολάου. Ξημέρωνε Χριστούγεννα στο μικρό νησάκι της Χάλκης, στα πριγκιπώνισσα της Κωνσταντινούπολης. Ο μικρός Θοδωρής δεν είχε ύπνο. Το είχε βάλει στόχο φέτος. Ήθελε να ξαγρυπνήσει εκείνη τη νύχτα, μήπως και δει στον ουρανό το φωτεινό αστέρι. Εκείνο που οδήγησε τους μάγους στην ταπεινή φάτνη της Βιθλεέμ. Αν το έβλεπε, θα το ακολουθούσε. Το είχε ζητήσει στην προσευχή του, να πάει να συναντήσει το μικρό Χριστό. Κάθε χρόνο η μητέρα του έλεγε να ψάξει στο χειμωνιάτικο ουρανό να βρει το φωτεινό αστέρι των μάγων. Έψαχνε με τα ματάκια του όλες τις χριστουγεννιάτικες νύχτες μέσα στον γεμάτο λαμπερά αστεράκια ουρανό. Κάποιες φορές προς στιγμήν χαιρόταν, ξεχωρίζοντας κάποιο φωτεινό αστέρι. Το σύγκρινε με τα άλλα. Μήπως αυτό είναι? Έπειτα από λίγο όμως θυμόταν τα λόγια της μητέρας του που του έλεγε ότι ήταν πολύ μεγαλύτερο από όλα τα άλλα τα άστρα. Η διαφορά έπρεπε να είναι μεγάλη και έτσι απογοητευόταν που δεν μπορούσε να το βρει. Φέτος όμως το έβαλε στόχο να μείνει ξάγρυπνος αν ήταν δυνατόν όλη τη νύχτα μέχρι να χτυπήσει η καμπάνα για να πάει στην εκκλησία. Ήθελε οπωσδήποτε φέτος να το δει. Είχε επιτέλους μεγαλώσει. Πήγαινε στην πρώτη γυμνασίου και στεκόταν μέσα στη νυχτιά παρακολουθώντας επισταμένα τον καθαρό έναστρο ουρανό. Είχε προσευχηθεί πολύ στον άγγελό του να του το φανερώσει. Και να σου, έτσι όπως κοιτούσε στον ουρανό, κάτι έλαμψε υπερβολικά και ουράνιες μελωδίες γέμισαν τον ουρανό. Ο ήχος καθαρός, ουράνιος, από πολυπληθή αγγελική χοροδία. Άγγελοι έψελναν μελωδικά τροπάρια των Χριστουγέννων. Σήμερον γεννάτε εκ Παρθένου. Τίσι προσενέγκομε Χριστέ. Λαθών ετέχθης υπό το σπήλαιον. Ανέτειλας Χριστέ εκ Παρθένου. Περίπου κάπως έτσι
όπως θα τα ακούσουμε από το Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς. Σήμερον γεννάτε εκ Παρθένου οδρακήτην πάσαν έχων τύση. Ράκη καθάπερ πρωτός βαργανούνται ότι ουσία αναρφής Θεός ελφάτνη ανακλίνεται ως στερεώσας τους ουρανούς πάλεν καταρχάς εκ μαζών γαλαντρεύεται ο εν τη ερήμο μάνα ομβρίσας το λαό. Μάγους προσκαλείτε ο νυμφίος της Εκκλησίας. Δώρα τούτον φέρει ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμε σου την γέννα Χριστέ. Προσκυνούμε σου την γέννα Χριστέ. Προσκυνούμε σου την γέννα Χριστέ. Δείξον ημίν και τα θεία σου θεοφάνεια. Τίσι προσενέγκομαι Χριστέ, ότι οφθείς επίγεις ως άνθρωπος δήμας, εκάστον καρτών υπό σου γενομένων κλεισμάτων, την ευχαριστίαν προσάγει. Οι άγγελοι των ύμνων, οι ουρανοί των αστέρων, οι μάγοι τα δώρα, οι ποιμένες στο θαύμα, οι
ελπίστη προσκυνούντας μεθόν ελέησον ημάς. Ανέτειλας Χριστέ εκ Παρθένου, νοήτε ηλίε της δικαιοσύνης και αστήρσε υπέδειξε εσφυλαιοχωρούμενον των αχωρήτων, μάγους οδηγήσας εις προσκύνησή σου, μεθόν σε μεγαλύνομεν, ζωγότα δόξα σοι. Τι ήταν αυτό που έβλεπε και άκουγε? Υπέρφωτος άγγελος από τον ουρανό τον πλησίασε μέσα σε ένα υπερκόσμιο ρεπερτόριο ψαλμών και ύμνων. Θεόδωρε, ο Θεός άκουσε τις προσευχές σου. Του ζήτησες να δεις απόψε το άστρο της Βιθλεέμ και να σε οδηγήσει στη Φάτνη. Ορίστε λοιπόν, ο Θεός με έστειλε να σου φανερωθώ, διότι εγώ ο Αρχάγγελος είμαι το άστρο της Βιθλεέμ. Και όπως τότε οδήγησα τους μάγους στον νεογέννητο Χριστό, ήρθα να οδηγήσω και σένα στο σπήλαιο. Ακολούθησέ με. Είσαι έτοιμος για το ταξίδι. Ετοίμασες την ψυχή σου. Αν είσαι έτοιμος και το θέλεις, μπορείς φέτος να κάνεις Χριστούγεννα μαζί με τον νεογέννητο Χριστό. Ο μικρός Θοδωρής δεν μπορούσε να βγάλει μιλιά. Έμεινε για λίγο εκστατικός, όμως έπρεπε να απαντήσει γρήγορα στον Αρχάγγελο, μήπως και τον χάσει. Ήθελε με λαχτάρα να τον ακολουθήσει. Ήταν όμως έτοιμος να κάνει Χριστούγεννα μαζί με τον Χριστό. Ποια η ετοιμασία? Του το είχε διδάξει η ευλαβής μητέρα του, ότι Χριστούγεννα δεν είναι το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, ούτε τα δώρα, ούτε τα λαμπιόνια. Εδώ και 40 ημέρες, από όταν άρχισε η νηστεία, η μητέρα του έλεγε: «Αν θες να ζήσεις Χριστούγεννα με τον Χριστό, πρέπει να νηστέψεις, να αγωνιστείς για τις αρετές, να καθαρίσεις την καρδιά σου, να εξομολογηθείς, να κοινωνήσεις. Τότε μόνο θα γίνει η καρδιά σου ολοκάθαρη φάτνη, έτοιμη να υποδεχθεί το μικρό Χριστό». Ο μικρός Θοδωρής τα είχε κάνει όλα αυτά και έτσι με θάρρος αποκρίθηκε στον Αρχάγγελο: «Είμαι έτοιμος». Και εκείνος τότε πήρε από το χέρι το μικρό Θοδωράκι και άρχισε να ψέλνει: «Δεύτε είδομεν πιστή που εγεννήθη ο Χριστός», καθώς και άλλα χριστουγεννιάτικα τροπάρια, τα οποία θα τα ακούσουμε από τη χοροδία του Κυρίου Αντωνίου Πετρόπουλου. Δεύτε είδομεν πιστή που εγεννήθη ο Χριστός, ακολουθήσομεν λοιπόν, θα οδεύει ο αστήρ μετά των μάγων ανατολής των βασιλέων.
το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νυχτηρμών σου εξάλληψον το ανόμημα μου. Δόξα εν ύψης της Θεό και πηγής ειρήνη. Σήμερον δέχεται η Βιθλέμ των καθημένων δια παντός συμπατρί. Σήμερον άγγελοι των βρέφος των τεθέν, Θεόν βρέφος δόξων λόγουσι, δόξα εν ύψης της Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία.
αξιώθηκε ο μικρός Θοδωρής να δει με τα ίδια του τα μάτια όλα όσα έγιναν τη νύχτα των Χριστουγέννων στο σπήλαιο της Βιθλεέμ, να ακούσει τις ουράνιες μελωδίες των αγγέλων, κυρίως όμως να προσκυνήσει το νεογέννητο Θείο Βρέφος. Δεν μπορούσε να το πιστέψει πώς τον αξίωσε ο Θεός να ζήσει κάτι τέτοιο. Ο Αρχάγγελος που τον συνόδευε κατάλαβε τη σκέψη του και του έλυσε την απορία. «Να ξέρεις, Θεόδωρε, ότι όλα αυτά που είδες και έζησες, τα βίωσες διότι το ήθελες πολύ. Το ζήτησες από τον Θεό με πίστη περισσή, αλλά και αγωνίστηκες ιδιαίτερα όλο το διάστημα της νηστείας να προετοιμάσεις την καρδιά σου, έτσι ακριβώς όπως σου δίδαξε η καλή μητέρα σου. Και τώρα απολαμβάνεις τους καρπούς των κόπων σου. Να ξέρεις όμως ότι ο Χριστός, όταν τηρούμε με αγάπη και απλότητα το θέλημά Του, εμείς Του ζητάμε ένα και Αυτός μας δίνει 100. Εσύ Του ζήτησες να δεις και να ακολουθήσεις το άστρο της Βιθλεέμ και Εκείνος, εκτός από αυτό, θα σε αξιώσει να ζήσεις και άλλα. Θέλεις να δεις τι έγινε 8 ημέρες μετά τη γέννησή Του, να δεις πως έλαβε το όνομα Ιησούς. Αν θες, ακολούθησέ με να πάμε να συνεορτάσουμε μαζί με τον Χριστό την περιτομή Του. Και όταν ο Θοδωρής με πολύ χαρά δέχτηκε, ο Αρχάγγελος τον πήρε πάλι από το χέρι και άρχισε να ψέλνει τα τροπάρια της εορτής της περιτομής. Συγκαταβαίνον ο σωτήρ το γέννη των ανθρώπων. Τα ακούμε από το βυζαντινό αναλόγιο Καλαμαριάς. Συγκαταβαίνον ο σωτήρ το γέννη των ανθρώπων, κατέδεξα των σφαργάνων περιβολή. Που και δεν ήξατο ψαρκός την περιτομή, οκταήμερος κατά την μητέρα ο αναρχός κατά τον πατέρα. Αυτό πιστή βοήσομεν. Ο Θεός ημών ελέησον ημάς. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα. Πατερός Ιε Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα ελέον.
αλλιώτος ανθρωπίνη προσέλαβες, Θεός ον κατ' ουσίαν πολυέσπλαχνε Κύριε, και νόμον εκπλήρων περιτόμη θελήσει καταδέχεις αρκική, όπως πάψεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότητη τύση, δόξα τη εσπλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστο λόγε συγκαταβάσεις σου. Τον ουρανό φάντορα του Χριστού, μύστην του δεσπότου, τον φωστήρα, τον φαΐνον, τον Καισαρίας και Καππαδοκόρας, βασίλειον των Μέγαν, πάντες Ο μικρός Θοδωρής θαύμασε με όλα όσα έβλεπε και ζούσε. Δεν τα ήξερε λεπτομερώς όλα αυτά τα γεγονότα. Ήταν μικρός, βλέπετε, αλλά και στις γραφές δεν είναι όλα γραμμένα, αφού όπως επισημαίνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, έστι δε και άλλα πολλά, όσα επίησεν ο Ιησούς, άτινα εάν γράφητε καθέν, ουδέ αυτόν είμαι τον κόσμον χωρίσε τα γραφόμενα βιβλία. Βρήκε λοιπόν την ευκαιρία ο μικρός, αφού πια είχε εξοικειωθεί με τη γαλήνια παρουσία του Αρχαγγέλου και τον μιλούσε σαν φίλο του, να του ζητήσει και κάτι ακόμα. «Σε παρακαλώ, Άγιε Άγγελε, μπορείς να με πας ως τον Ιορδάνη ποταμό, να δω και να ζήσω και τη βάπτιση του Χριστού, το θέλω πολύ». Ο Αρχάγγελος είχε εντολή από τον Θεό να πάει τον Θεόδωρο όπου ήθελε η καρδιά του, αφού την είχε προετοιμάσει με τον καλύτερο τρόπο. Έτσι λοιπόν τον έπιασε πάλι από το χέρι και ξεκίνησαν να προχωρούν προς τον Ιορδάνη ποταμό. Σε λίγο άρχισε να διακρίνεται η ασκητική κορμοστασιά του Τιμίου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου. Μα τι μορφή ήταν αυτή! Αυτή που αντίκριζε ο μικρός Θοδωρής, καμία σχέση με το αυστηρό παρουσιαστικό που τον ήξερε από τις αγιογραφίες. Μια θωριά πανέμορφη, γαλήνια, ουράνια, που εξέπεμπε φως, ειρήνη, χαρά και αγαλίαση. Ο Τίμιος Πρόδρομος, ο εγγενητής γυναικών μείζων υπάρχων, σύμφωνα με το αδιάψευστο στόμα του Κυρίου, επιτελούσε εκεί, στις όχθες του Ιορδάνου, το απολυτρωτικό έργο του, κηρύττοντας το λαό βάπτισμα μετανοίας. Κι έτσι όπως κοιτούσε εκστατικός ο μικρός Θοδωρής όλα αυτά τα σωτήρια γεγονότα, άρχισε μία ουράνια αγγελική μελωδία να υμνεί τον Υπουργό της Βάπτισης, τον Τίμιο Πρόδρομο. Υμνούσαν οι άγγελοι του Θεού την αμόλυντο δεξιά χείρα του Τιμίου Προδρόμου,
που αξιώθηκε να βαπτίσει τον Κύριο. Την χείρα σου την αψαμένην, την ακύρατον κορυφήν του Δεσπότου. Τους ύμνους που άκουσε ο μικρός Θοδωρής, τους ακούμε κι εμείς από το Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς.
μέσα σε αυτό το κλίμα των υπερκόσμιων μελωδιών και ύμνων που άκουγε εκστατικός ο μικρός Θοδωρής, είδε επιτέλους και τον Ιησού Χριστό να πλησιάζει και να εισέρχεται στον Ιορδάνη ποταμό. Και αμέσως άνοιξαν οι ουρανοί και αντίκρισε το Άγιο Πνεύμα να κατέρχεται σαν περιστέρι επάνω στην κεφαλή του Ιησού. Ταυτόχρονα φωνή ακούστηκε από τον ουρανό: «Ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Αλλά και όλη η πλάση υποκλήθηκε στο γεγονός με πρώτο τον Ιορδάνη ποταμό, που από σεβασμό ανέστρεψε την πορεία του. Ο Ιορδάνης εστράφη εις τα οπίσω, ορών των αόρατων οραθέντα, τον κτίστην σαρκοθέντα, τον δεσπότην εν δούλου μορφή. Ο Ιορδάνης εστράφη εις τα οπίσω και τα όρη εσκύρτησαν, Θεόν εν σαρκή καθορώντα και νεφέλε φωνήν έδωκαν, θαυμάζουσε των παραγενόμενων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού. Όπως πολύ εύστοχα αναφέρει ο ποιητής της ευχής του μεγάλου αγιασμού των Θεοφανίων. Φως εκ φωτός έλαμψε τον κόσμο, Χριστός ο Θεός ημών, ο επιφανής Θεός, τούτον λαοί προσκυνήσομεν. Το αληθινόν φως επεφάνει και πάση των φωτισμών δωρείται. Βαπτίζεται Χριστός μεθύμων, ο πάσης επέκεινα καθαρότητος, ενήσει των αγιασμών το υδάτι και ψυχών τούτων καθάρσιον γίνεται επίγειον το φαινόμενο. Και υπέρ τους ουρανούς τον νοούμενον, διαλούτρου σωτηρία, δίδατος το πνεύμα, διακαταδύσεως, η προς Θεόν ημών άνοδος γίνεται.
φως σου, Κύριε, εσημειώθη εφήμας, εν επιγνώση υμνούντασε, ήλθες εφάνης το φως το απρόσιτο. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφάλες, ο επιφάνης Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φωτίσας δόξα σοι. Ξαφνικά, ο μικρός Θοδωρής σαν να ξύπνησε από ένα υπερκόσμιο όραμα. Προσπαθούσε να καταλάβει αν τα έζησε όλα αυτά ή τα ονειρεύτηκε. Αμέσως, μέσα στη νυχτιά, έτρεξε στη μητέρα του, την ξύπνησε και τα ανέφερε με κάθε λεπτομέρεια. Η απορία του ήταν έντονη. Τα έζησα, μητέρα, ή ήταν απλά στη φαντασία μου? Και η σοφή μητέρα του τον καθησύχασε. Αυτό μόνο ο Θεός το ξέρει, παιδί μου. Εσύ ντύσου τώρα να πάμε στο μοναστήρι μας, στην Αγία Τριάδα, εδώ στο όμορφο νησάκι μας στη Χάλκη. Και εκεί σίγουρα θα τα ζήσουμε όλοι, όλα αυτά που εσύ είδες, διότι εκεί είναι και η φάτνη, εκεί είναι και η περιτομή, εκεί είναι και ο πρόδρομος, εκεί είναι και ο Χριστός. Και όντως, μέσα στο κατανυκτικό καθολικό του μοναστηριού, τα έζησε όλα αυτά ο Θοδωρής μαζί με την οικογένειά του. Και έψελνε με την καρδιά του, μαζί με τους ψάλτες, τα τροπάρια της εορτής, αλλά και μαζί με τον ηγούμενο, τον πολυχρονισμό του Πατριάρχη μας. Παρακαλώ, ας σηκωθούμε όλοι όρθιοι. Yeah.
Παρακαλούμε τώρα τον εκπρόσωπο του Παναγιωτάτου και συνάμα εκπρόσωπο του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδος, Χάλκης, όπου και η κλειστή σιωπηλή σχολή, να έρθει να μας διαβάσει τον λόγο του καθηγουμένου. Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Αμορίου, κύριε Νικηφόρε, εκπρόσωπε της αυτού Θεοτάτης Παναγιότητος του Οικουμενικού Πατριάρχου ημών Κυρίου Βαρθολομαίου, Πανοσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα κύριε Νικάρο Παπα-Νικολάου, καθηγούμενε της Ιεράς Πατριαρχικής και Σταυροπηγιακής Μονής Αγίας Τριάδος Σπαρμού, τιμιότατε εκπρόσωποι των αρχών του τόπου, αξιότιμε κύριε Αντώνιε Πετρόπουλε Χωράρχα, ένα των μελών του Ομίλου Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς. Ανάμεικτα συναισθήματα πληρούν την καρδία ημών κατά τη στιγμή ταύτη. Αισθήματα χαράς και πνευματικής ευφροσύνης λόγω της πρωτοβουλίας του Ομίλου Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς και ιδιαιτέρως του χωράρχου αυτού, μουσικολογιωτά του κ. Αντωνίου Πετρόπουλου, να αφιερωθεί η κατέτος διοργανωμένη εκδήλωση του Συλλόγου στην καθημάς Ιεράν Θεολογική Σχολή της Χάλκης, αλλά και αισθήματα ανθρώπινης λύπης, καθώς επίγουσε υποθέσεις της Εκκλησίας εκράτησαν ημάς μακριά και μας εστέρισαν την ευκαιρία της απολαύσεως του μουσικού προγράμματος και της γνωριμίας μετα των μελών του Συλλόγου και των λοιπών παρισταμένων. Ως όμως έδοξε το Κυρίο, ούτω και έγινε. Πρωταρχική σημασία διημάς την χάνει κυρίως το γεγονός της διοργανώσεως και άνευ της συμμετέρας παρουσίας της εσπερίδος ταύτης αφιερωμένης στην Χαλκίτιδα Θεολογική Σχολή, την επί 52 έτη αδίκως και κλεισμένη, από φάση των κρατούντων. Ως γνωστόν, η Μετέρα Θεολογική Σχολή ιδρύθη το 1844 από τον αείδημον Πατριάρχη Γερμανών τον Τέταρτον, εις τας εγκαταστάσεις της Βυζαντινής Μονής της Αγίας Τριάδος, της οποίας ανιδρυτής την χάνει ο Άγιος Φώτιος ο Μέγας, Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Η μονή αυτή, το σεπτόν σκήνομα της Παναγίας Τριάδος, είναι επί μίαν και πλέον χιλιετίαν τόπος ασκήσεως και αγιασμού, προσευχής και λατρείας του Θεού, μελέτης του Θείου Νόμου και ευχαριστιακής δοξολογίας εμψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές. Εις την μονήν προσέβλεψε επινεύση του Αγίου Πνεύματος ο Πατριάρχης Γερμανός ο Τέταρτος προς δημιουργίαν της Θεολογικής Σχολής του Οικουμενικού Πατριαρχείου, με σκοπόν
την αρτίαν θεολογική κατάρτιση των μελλοντικών κληρικών και λαϊκών στελεχών της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Εν μέσω στενότητος, πολλών εμποδίων και ποικίλων δυσκολιών, ο αείδημος Πατριάρχης απεφάσισε την ανοικοδόμηση της πυρπολιθήσης Μονής προς στέγαση της Θεολογικής Σχολής και το Σεπτέμβριο του 1844 ετέλεσε τα εγγένεια του ανακαινισμένου Ναηδρίου και του νέου κτηρίου της σχολής, στην οποία η διδασκαλία των μαθημάτων ήρξατο από τον Οκτώβριο του ιδίου έτους. Έκτοτε, η ιστορική και σεβασμή αιμονή της Αγίας Τριάδος κατέστη θεολογική σχολή, τόπος θεραπείας των γραμμάτων και της Ιεράς Επιστήμης, σταδιακώς δε, χάρις εις την συνεχή μέριμνα της Μητρός Εκκλησίας και τα συντόνους προσπαθίας των εκάστοτε σχολαρχών και καθηγητών αυτής, μετεβλήθη εις ένα αληθές πανδιδακτήριον, ουχή μόνον της θεολογίας και της φιλοσοφίας, αλλά του φρονήματος, του ήθους και του ύφους, της μαρτυρίας και του μαρτυρίου της Μεγάλης Εκκλησίας της Κωνσταντινουπόλεως. Εν τη θεολογική σχολή της Χάλκης δεν μετεδίδετο εις τους σπουδασάς ξηρά θεολογική και θύραθεν μόρφωσης, αλλά εσμιλεύοντο επροσωπικότητε και εχαλκεύοντο οι χαρακτήρες των ιεροσπουδαστών εις την ευσέβεια και εις την αληθινή έννοια της γνησίας διακονίας της Εκκλησίας. Το κατανυκτικό αΐδριον της Αγίας Τριάδος εναλλασσόταν εις την καθημερινή ζωή των νεαρών χαλκητών μετά τις αιθούσεις διδασκαλίας των μαθημάτων και των μαθητικών έδρανων, έδιδε την θέση του εις το στασίδι, ως άκης ο κόδων του ναού εκάλει προστέλεση των καθημερινών ιερών ακολουθιών του νυχθημέρου, του όρθρου και του εσπερινού ιδίως, οποίοι περιέβαλον τας ώρας των παραδόσεων των μαθημάτων. Η Χαλκίτη σχολή συνεδίαζε κατά το πατερικών πρότυπων την πράξη μετά της θεωρίας, τας θεολογικάς γνώσεις μετά της εφαρμογής αυτών εν τη διακονία της Εκκλησίας. Ο κοινοβιακός τρόπος ζωής των καθηγητών και σπουδαστών μετέτρεπε πάντας εις μίαν ευρείαν οικογένεια, έχουσαν δεσμούς ισχυροτέρους από την φυσική. Η μαθητεία των χαλκητών πλησίων καθηγητών, οι οποίοι πέραν της επιστημονικής καταρτήσεώς των, κατήχον σημαντικάς εκκλησιαστικάς ευθύνας και μετήχον εις την λήψη πολλών αποφάσεων της Εκκλησίας δια μείζωνα ζητήματα. Ανέδειξε τη σχολή της Χάλκης ως έχει προσφιώς γραφεί εις επιτελικών διεργαστήριων του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Διόλων των ανωτέρων κατά την υπερεκονταετή λειτουργία αυτής, η Θεολογική Σχολή της Χάλκης όχι μόνον ενεβιβάστη στην κορυφαία βαθμία των θεολογικών γραμμάτων, αλλά επιπλέον κατέστη αληθώς το τιμαφλέστερον του γένους ημών σέβασμα και το προσφυλέστατον καύχημα, κατά την έκφραση του αηδήμου ιδρυτού αυτής. Η Ακρόπολης της Εκκλησίας, σύμφωνα με τον Γεώργιον Βυζιεινών, κυρίως δε τα Άγια των Αγίων της Ορθοδόξου ημών πίστεως και του πολυπαθούς γένους ημών. Η Θεολογική Σχολή βεβαίως παραμένει κλειστή από το 1971 δια την διδασκαλία θεολογικών μαθημάτων. Παραμένει όμως ζώσα και ενεργός μέσω των διαφόρων δράσεων, πρωτοβολιών και δραστηριοτήτων εις τας οποία συμμετέχει. Πέραν δε των τιούτων επιστημονικών και ακαδημαϊκών δραστηριοτήτων, η Σχολή της Χάλκης, παρότι επί ήμιση αιώνας και πλέον κλειστή, παραμένει αληθώς εν σχολείων. Μορφή ήθη, προσωπικότητας, αναπτύσσητας δυνατότητας ενός εκάστου των εν αυτοί εγκαταβιούντων. Και παραλλήλως, δια της μακροχρονίου σιωπής αυτής, διδάσκει πίστη και ελπίδα, διδάσκει υπομονήν και καρτερίαν, εις τας τρίσεις των ύλων και δίδει μαρτυρίαν της σταυρικής πορείας της Μεγάλης Εκκλησίας. Η Ιερά αυτή θεολογική σχολή, βαστάζουσα εν καρτερία των σταυρών αυτής επί ήμιση και πλέον αιώνα και οραϊζομένη από του περιβάλλοντος αυτήν ακανθήνου στεφάνου, συνεχίζει μέχρι σήμερα να διδάσκει ουχή ως έπρατε κάποτε τους ιεροσπουδαστάς της,
αλλά την ανθρωπότητα σύμπασαν με αυτό που είναι, ως τόπος εις τον οποίον, κατά την έκφραση του μακαριστού Μητροπολίτου Πριγκιπονήσουν Δωροθέου, ο πυλός μεταβάλλεται σε χρυσό. Συνεχίζει καθημάς η Ιερά Θεολογική Σχολή να είναι, κατά τον ίδιον Ιεράρχην, η λύκηθος των δακρύων μας, η ηχό των στεναγμών μας. Τη σχολήν ταύτην τιμά σήμερον όλος ευγενός και εκθήμος ο άξιος παντός επένου όμιλος μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς. Τη σχολήν ταύτην, την ιεράν και θεολογικήν, τιμά η παρουσία όλων ημών εντάφθα στην όμορφην αυτήν εσπερίδα, η οποία δια της μελωδίας και της θεολογίας των ύμνων εισάγει άπαντας εις την επιθύρες ευλογημένη περίοδον του Αγίου Δωδεκαημέρου. Εν το πνεύματι τούτο και δια των συντόμων αυτών σκέψεων εκφράζομαι εν διαμίαν εις έτη φοράν των δίκαιων έπαινων προς πάντας του συντελεστάς της απόψινής εσπερίδος. Πρώτον εις τον χωράρχην, μουσικολογιότατον κύριο Αντώνιον Πετρόπουλο και τα μέλη του Βυζαντινού Αναλογίου Καλαμαριάς, εις όλους τους προσελθόντας, αλλά και εις τον Λίαν προσφυλή πανωσιολογιότατον Αρχιμανδρίτην κύριο Νικάνορα Παπα-Νικολάου, καθηγούμενον της Ιεράς Πατριαρχικής και Σταυροπηγιακής Μονής Αγίας Τριάδος Παρμού Ολύμπου, ο οποίος πάνη προφρόνος ανέλαβε την απόδοση και εξήγηση των θεολογικών στοιχείων των ύμνων του Αγίου Δωδεκαημέρου. Εμείς, από του λόφου της Ελπίδος, όπου ευρίσκεται η Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης, εξακολουθούμε να ελπίζουμε και να προσευχόμαστε με τελπίδος υπέρ της επαναλειτουργίας του ιστορικού, εκπαιδευτικού και πνευματικού καθιδρύματος της Εκκλησίας ημών, ώστε να επιτελεί πλήρως των υψηλών σκοπών της οργανώσεως και λειτουργίας αυτού. Και εν τη ώρα ταύτη, σωματικώς μόνον απόντες, αλλά παρόντες επνεύματι εν μέσω της φιλομούσου ταύτης ομιγύριος, ενούμεντας προσευχάς και τας εντεύξεις ημών μετά των ψαλωμένων ύμνων του Αγίου Δωδεκαημέρου. Δεόμενοι όπως Κύριος ο Θεός ημών, ο εκ παρθένου τεχθής προαιώνιος και συναίδιος Λόγος του Πατρός, ο σωτήρ ημών Χριστός, επακούς ημών και ήδη ευμενός εφημάς χαριζόμενος μεν την επαναλειτουργία της ιστορικής θεολογικής σχολής ημών, παρέχονται πάση τις συντελεστές της παρούσης εκδηλώσεως και πάση της παρισταμένης πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και πνευματικήν προκοπήν, ή να φτάσουμε ακαταγνώστος και απροσκόπτος εν καθαρό το μαρτυρίο της συνειδήσεως ημών να προσκυνήσουμε την Αγίαν αυτού εκ παρθένου γέννηση. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Χρόνια πολλά, ευλογημένα, καλά Χριστούγεννα. Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Αμορίου, εκπρόσωπε του Παναγιωτάτου Αυθέντου και Δεσπότου, Κυρίου Βαρθολομαίου, Κύριε Νικηφόρε, παρακαλούμε να διαβιβάσετε τις ευχαριστίες μας στον Παναγιώτατο για την εδώ σήμερα διημών εκπροσώπησή του, την ιική αγάπη και αφοσίωσή μας τόσον στη Μητέρα Εκκλησία όσο και στον ίδιον προσωπικός, καθώς και τις ευχές μας για το επιόν Άγιο Δωδεκαήμερο. Θεοφιλέστατε, σας λογαριάζουμε στους φίλους μας, στους φίλους του ομίλου και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Πάντοτε μας τιμάτε στις εκδηλώσεις μας. Έχουμε ψάλει και στο μοναστήρι σας, στη Μονή Βλατάδων, και πάντοτε είστε μαζί μας. Μάλιστα, δεν είναι και, υπενθυμίζουμε ότι δεν είναι και πολύ μακριά ο Δεκέμβριος του 2019, όπου σε τούτην εδώ την αίθουσα ο όμιλός μας τίμησε τη θεοφιλία σας. Θεοφιλέστε, θέλω να γνωρίζετε, όπως και εσείς κυρίες και κύριοι παριστάμενοι, ότι οι δεσμοί μας με την Ιερά Μονή Αγίας Τριάδος Χάλκης Πριγκιπονήσων
είναι πάρα πολύ ισχυρή. Θέλω να σας πω ότι επ' ευκαιρία της παρουσίασης του πρώτου ψηφιακού δίσκου του ομίλου μας, το 2011, μεταβήκαμε όμιλος 100 ατόμων, 25 ήταν η μελωδή του ομίλου και οι υπόλοιποι ήταν φίλοι και συγγενείς κλπ. Και αφού κάναμε έναν εσπερινό πάρα πολύ ωραίο στο Καθολικό της Μονής, ακολούθως ανεβήκαμε στο Μέγα Συνοδικό που δώσαμε μία συναυλία και παρουσιάσαμε και τον πρώτο ψηφιακό δίσκο του ομίλου μας, το πρώτο CD μας, το οποίο ήταν αφιερωμένο στον τότε καθηγούμενο Μητροπολίτη Μοσχονησίων, τον κύριο Απόστολο. Και μάλιστα ευγενής, όπως πάντοτε και αρχοντικός ο κύριος Απόστολος, ακολούθως μετά από όλη αυτή την εκδήλωση παρέθεσε τράπεζα μοναστηριακή, πανηγυρική και στα 100 άτομα της ομάδας μας. Μετέπειτα ως γέροντα Δέρκον, τον κύριο Απόστολο, τον τιμήσαμε επίσης σε τούτην εδώ την αίθουσα προ λίγων ετών. Εκτός από αυτόν τον κύριο Απόστολο, θυμηθείτε ότι τον τότε Μητροπολίτη Προύσης και νυν Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, τον κύριο Ελπιδοφόρο, επίσης όντας καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδος, τον καλέσαμε και τον τιμήσαμε πάλι σε αυτή την αίθουσα. Επίσης, πέρσι τον Άγιο Ήμβρου ως ερυθρόν και ο ίδιος επίσης διεικόνησε ως καθηγούμενος της Μονής και πέρσι τον τιμήσαμε. Εδώ θέλω να πω λοιπόν ότι έχουμε πολύ ισχυρούς δεσμούς. Μάλιστα δεν σας κρύβω ότι στην κατέτος, στην συμμετοχή μας στην πανήγυρη του Αγίου Νικολάου στη Χάλκη, να σας πω την αλήθεια, θεωρώ ότι είναι μισή. Αν τελειώνοντας από την Εκκλησία, από τον Άγιο Νικόλαο, δεν ανεβούμε και επάνω στο λόφο της Ελπίδος στη Θεολογική Σχολή για να ανάψουμε και εκεί ένα κερί. Ελπίζουμε και ευχόμαστε, όπως επί Πατριαρχίας του προσκυνητού αυθέντου Κυρίου Βαρθολομαίου και επί ηγουμενίας του νυν ηγουμένου του Κυρίου Κασιανού, έλθει τοποθούμενον και επαναλειτουργήσει η Θεολογική Σχολή της Χάλκης και θα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Αμήν. Εις ανάμνηση της σημερινής εδώ εκδηλώσεως, την πλακέτα θα επιδώσει ο πατήρ. Θα πάει στα χέρια του Αγίου Αναβιστού. Ο λίγο πρώτων ευχαριστειών, εμείς ψάλτες είμαστε, σήμερα μας κάνει την τιμή να βρίσκεται ο Αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ιεροψαλτών Ελλάδος, της ΟΜΣΙΕ. Είναι ο κύριος Άκης Λιλιόπουλος, τον οποίο παρακαλώ να έλθει και να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Αμορίου, κύριε Νικηφόρε, εκπρόσωπε του Πατριάρχου μας, κυρίου Βαρθολομαίου. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αγαπητοί ψάλτες, ως Αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ιεροψαλτών Ελλάδος, ηρίστο εμπαρόδο το αξιόλογο έργο που παράγει ο Όμιλος Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο Καλαμαριάς. Είναι ξεχωριστή αυτή η μουσική εκδήλωση, συναυλία που είναι αφιερωμένη στην Ιερά Μονή Αγίας Τριάδος Χάλκης, Πριγκιπονήσων. Η εκδήλωση αυτή με ύμνους από το Άγιο Δωδεκαήμερο φωτίζει μια μουσική παράδοση που διαρκεί πάνω από 1000 χρόνια. Είναι ανυπέρβλητη η μουσική μας παράδοση και συγκινεί κάθε ανθρώπινη ύπαρξη. Αυτής της σπουδαίας μουσικής παράδοσης, αυτού του ζίδωρου ορμητικού ρεύματος, όμεμα μέλη θέλησαν να γίνουν και οι άνθρωποι που πριν κάμποσα χρόνια συνάχθηκαν κάπου στην Καλαμαριά, 3 στον αριθμό, σήμερα πάνω από 50,
και τόλμησαν να συναποτελέσουν μια μουσική ομίγυρη, ένα βυζαντινό χορό, τον Όμιλο Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο, βάζοντας βαριές προϋποθέσεις του τολμήματος τους, την πατριαρχική παράδοση που εμείς ως ψάλτες θέλουμε να ακολουθούμε πιστά. Αυτοί οι χοροδοί θυσίασαν προσωπικούς στόχους, μα πάνω απ' όλα πολύ κόπο και χρόνο για να προσθέσουν το δικό τους λιθαράκι στο αθάνατο οικοδόμημα της λατρευτικής μουσικής μας τέχνης. Αυτοί οι ομίγυροι που με την χοραρχία, την διδασκαλία και την διεύθυνση του μουσικολογιοτάτου πρωτοψάλτου κ. Αντωνίου Πετρόπουλου αποτέλεσε και αποτελεί τον Όμιλο Μουσικοφίλων Βυζαντινό Αναλόγιο που σήμερα απολαύσαμε σε αυτή την εξαίρετη απολογία αυθεντικής βυζαντινής παράδοσης. Προσδίδει έργο όχι μόνο στην Μητέρα Εκκλησία, τιμώντας αρχιερείς και την ίδια την Εκκλησία, αλλά συνάμα αποδίδει σε όλους εμάς μια έγκυρη, γνήσια και πρωτότυπη ερμηνεία βυζαντινών ύμνων, παράδειγμα προς μίμησιν από όλους εμάς τους ψάλτες. Η Ομοσπονδία Ιεροψαλτών Ελλάδος, η ΟΜΣΙΕ, που με μέλη όλους τους συλλόγους της Ελλάδος, αριθμεί 10.000 μέλη, και εγώ ως αντιπρόεδρος που έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά να παρευρίσκομαι εδώ, σήμερα τιμούμε τους ψάλτες, το Βυζαντινό Αναλόγιο, μέσω του τιμονιέρη που καθοδηγεί την απίστευτη και εξαίρετη αυτή χοροδία. Τιμάμε με τον έπαινο της ΟΜΣΙΕ η ηθική αυτή επιβράβευση που αποδίδει σήμερα η ΟΜΣΙΕ στο μουσικολογιότατο πρωτοψάλτη κύριο Πετρόπουλο είναι μια συμβολική όσο και ουσιαστική κίνηση. Ευχόμεθα όπως συνεχίσει το έργο εν υγεία και μακροημέρευση προς όφελος της μουσικής μας κοινότητας αλλά και της Εκκλησίας. Είμαι συγκινημένος γιατί μέσα στη χοροδία, το Βυζαντινό Αναλόγιο, εγώ ήρθα από την Αθήνα ένα χρόνο, εδώ τώρα είμαι συγκινημένος γιατί βλέπω βετεράνους της ψαλτικής μας τέχνης. Είδα τον κύριο Φιλάρε, τον Κοροναίο, δεν θέλει βέβαια, είναι ταπεινός. Είδα τον φίλο μου τον Κώστα, τον οικονόμου, και άλλους που δεν τους γνωρίζω καλά, αλλά σήμερα απέδωσαν αυτή τη μουσική πανδεσία με πολύ πάθος και το νιώσαμε όλοι μας. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα, να υποδεχτούμε τον Χριστό στις καρδιές μας, να τον αγαπήσουμε για να μπορέσουμε να αγαπήσουμε και τους άλλους ανθρώπους. Καλά Χριστούγεννα. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Αντιπρόεδρε, με κάνατε μεγάλη έκπληξη και αυτό είναι... Αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος ότι αξίζω τέτοιους επένους και τέτοιες τιμές. Νομίζω ότι το αποδέχομαι κυρίως ως μέλος του ομίλου μας ή ως ο χωράρχης του ομίλου μας. Ας ελπίσουμε ότι στο πρόσωπό μου τιμούμε όλον τον όμιλο. Έτσι μας τιμάει η ΟΜΣΙΕ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα των ευχαριστειών. Ευχαριστούμε πολύ, καταρχήν, τον Παναγιώτατο, όπως είπαμε, και τον Θεοφιλέστατο, ο οποίος έλαβε τον κόπο και ήρθε να μας τιμήσει. Είναι μεγάλη η χαρά μας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος μου είπε ότι είχε Δημοτικό Συμβούλιο και έπρεπε να φύγει, διότι πρώτα απ' όλα, κυρίως, πάντοτε μας παραχωρεί εδώ την αίθουσα να κάνουμε αυτή την εκδήλωσή μας. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο για μένα. Θέλω να ευχαριστήσω και ας απουσιάζουν εδώ τους κυρίους του θεάτρου, τον κύριο Λεωνίδα Μπέιλι, τον κύριο Άρη Δελή και τον κύριο Χρήστο Παπάζογλου, οι οποίοι ασθενούν. Είναι στη θέση τους ένας άξιος, όπως φάνηκε, νέος υπάλληλος, κύριος Σάββας Παπαδόπουλος, τον οποίο επίσης ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ
τον ραδιοτηλεοπτικό σταθμό 4Ε, διότι πάντοτε προβάλλονται όλες αυτές οι εκδηλώσεις και μας τιμούνε πάντοτε. Να ευχαριστήσω τις γραφικές τέχνες Μέλισσα και κυρίως την Προεστόσα, διότι πάντοτε επιμελείται, βλέπετε πόσο καλέσθητες είναι οι αφίσες, τα προγράμματα, οι προσκλήσεις, έχουν την σφραγίδα της Προεστώσας. Σας ευχαριστώ. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Βαρθολομαίο Κοτούλα, διότι είναι φιλόξενος, έτσι είναι ο ιερατικός προϊστάμενος του Αγίου Παντελεήμονος εδώ Καλαμαριάς, όπου μας φιλοξένησε και κάναμε την προπαρασκευή και την προετοιμασία μας. Θέλω να ευχαριστήσω ασφαλώς τον πατέρα Νικάνδωρα Παπα-Νικολάου, ο οποίος έλαβε τον κόπο να μας πει τόσο όμορφα αυτή την ιστορία που πλέξατε, δηλαδή πώς να σας πω, ξανά γίνα παιδί και εγώ. Επίσης είναι πολύ ιδιαίτερη η ημέρα σήμερα, θέλω να το ξέρετε αυτό, διότι ο πατήρ Νικάνδωρο Παπα-Νικολάου δικαιώθηκε από συκοφαντίες, συκοφαντική δυσφήμιση κλπ. Και τα δικαστήρια έκριναν ότι είναι αθώος από όλα αυτά που του λέγανε, έτσι, που του προσάπτανε. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μας, ξέρετε, όχι μόνο για τον ίδιο ή για την αδελφότητα κλπ. Νομίζω και για μας τους φίλους είναι ιδιαίτερη η χαρά μας. Θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη του ομίλου μας, τα οποία πάντοτε κοπιάζουν πάρα πολύ για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που νομίζω μας διακρίνει το αποτέλεσμα αυτό. Μας αναβίβασε πολύ βέβαια ο κύριος Αντιπρόεδρος, αλλά έστω σε ένα σημείο προσπαθούμε και εμείς τον αγώνα των καλών. Τι να είπω για τον εμών αφάδελφον, δευτερότοκον δικηγόρων Παραρείο Πάγο, τον κύριο Μιχαήλ, ο οποίος πάντοτε στέκει δίπλα μου και με βοηθάει σε όλα τα πράγματα που μπορεί να με βοηθήσει, ενώ στα του ομίλου μας. Και βέβαια ήθελα να παρουσιάσω την θυγατέρα μου, δεν ξέρω που βρίσκεται η θυγατέρα μου. Ελάτε, έλα, την Ελένη. Σας ευχαριστώ όλους όσους μας τιμήσατε σήμερα με την εδώ παρουσία σας. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα και ευλογημένος ο νέος χρόνος και όλα να είναι καλά. Θα ήθελα τελειώνοντας να ευχαριστήσω και τον προϊστάμενό μου, τον ιερατικός προϊστάμενο εννοώ, είναι εδώ ο πατήρ Νικόλαος Κουρασαντζής, είναι ο προϊστάμενος στον Ιερό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Άνω Περέας, ο οποίος επίσης μας τίμησε σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Καλά Χριστούγεννα. Να ψάλουμε ένα «Η γέννησή σου» τελειώνοντας με αυτό. Και έτσι να τελειώσουμε. Η γέννησή